δοκίμασε για αυτό που θα ζήσουμε, θέλω να πιστεύω, το συναρπαστικό. Πράγματι μπορούμε να φανταστούμε αυτή την αίθουσα των συνεδριάσεων ως ένα θάλαμο, ως μια κάψουλα που θα ταξιδέψουμε όλοι μαζί. Ελπίζω να μείνουμε τις πολλές ώρες από ό,τι έχω δει στο πρόγραμμα. Θα εξαρτηθεί από αυτά τα ενδιαφέροντα πράγματα που θα ακούσουμε. Βλέποντας κιόλας τον τίτλο της επόμενης παρουσίασης από τα παιδιά, που είναι μάλλον από τους πρωταγωνιστές της σημερινής εκδήλωσης και τους οποίους θέλω να συγχαρώ ιδιαιτέρως, όπως φυσικά και τους εμπνευστές και καθοδηγητές, τους καθηγητές δηλαδή, που βρίσκονται δίπλα μου και που βρίσκονται και κάτω. Βλέπω λοιπόν ότι ο τίτλος είναι «Αστρονομία» της επόμενης παρουσίασης, η αρχαιολογία του σύμπαντος. Και έχω να πω ότι αν δεν είχα γίνει αρχαιολόγος, σίγουρα θα ήθελα να ήμουν αστρονόμος. Είναι τόση η γοητεία, η μαγεία που εκπέμπει ο κόσμος αυτός ο τεράστιος που μας περιβάλλει, που ανταγωνίζεται σε μένα, στην ψυχή μου, αυτή την επιστήμη που υπηρετώ, την αρχαιολογία. Γι' αυτό λοιπόν είμαι πάρα πολύ περίεργος να δω τι θα ακούσω, αν και έχουμε φιλοξενήσει στο παρελθόν μία εκδήλωση με καλεσμένο τον κύριο Σιμόπουλο, η οποία ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και τότε. Αλλά πιστεύω ότι είναι ευκαιρία να τα θυμηθούμε όσοι ήμασταν τότε εδώ ή να μάθουμε ακόμα περισσότερα. Στο σημείο αυτό θέλω να πω δύο λόγια για το χώρο αυτό που βρισκόμαστε, αν και περισσότεροι γνωρίζετε ποια είναι η ιστορία του. Είναι ένα ιστορικό κτίριο, το οποίο έχουμε την τύχη να διαχειριζόμαστε ως εφορία αρχαιοτήτων από το 2004, οπότε μας παραδόθηκε ανακαινισμένο και το λειτουργούμε για τέτοιου είδους εκδηλώσεις και δικές μας φυσικά. Αλλά τι ήταν στο παρελθόν? Υπήρξε το πρώτο ξενοδοχείο που λειτουργήσε στην Ολυμπία, κατασκευασμένο από την εταιρεία των σιδηροδρόμων που λειτουργούσε τότε και ήταν Ακμαία. Σιδηρόδρομοι Πειραιώς Αθηνών Πελοποννήσου είναι τα αρχικά, έχουν διατηρηθεί τα αρχικά της εταιρείας, ΠΑΠ, είναι γνωστό λοιπόν ως κτίριο ΠΑΠ. Στις αρχές του 20ου αιώνα λειτουργήσε ως ξενοδοχείο, όπως σας είπα, και δεν είναι τυχαίο ότι βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο πρώτο μουσείο της Ολυμπίας, το Παλαιό Μουσείο, για να εξυπηρετεί ακριβώς τους επισκέπτες που κατέφθαναν αυτές τις πρώτες δεκαετίες, μετά τις φοβερές ανακαλύψεις των ανασκαφών. Και πρέπει να φανταστείτε στους χώρους, όλους αυτούς εδώ, να κυκλοφορούν πολύ σημαντικοί άνθρωποι, αλλά και καθημερινοί. Έχει φιλοξενήσει δηλαδή από βασιλείς, από ηγέτες, ηθοποιούς, καλλιτέχνες και κοινούς νηπτούς, θα έλεγα. Αυτά τα λίγα για την λειτουργία του. Το παραχωρήσαμε λοιπόν με χαρά και περιμένουμε να δούμε και άλλες τέτοιες πρωτοβουλίες από σχολεία της περιοχής, από φορείς, να έχουμε συνεργασία πάντοτε καλή. Μας ενδιαφέρει πράγματι σε αυτές τις πολύ δύσκολες εποχές να κάνουμε το βήμα μπροστά. Προσπαθώ να θυμηθώ το άλμα μπροστά, την ακριβή φράση, γιατί το πίσω δεν είναι επιλογή. Με αυτά τα λόγια λοιπόν χαιρετίζω αυτή την όμορφη εκδήλωση και εύχομαι καλή ευτυχία και να την απολαύσουμε. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα, αν κάποιος τιμή να λάβει το λόγο, να χαιρετήσει την εκδήλωσή μας, είναι ευπρόσδεκτος. Ωραία. Οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε σε δύο σημεία. Το πρώτο είναι, σας έχει μοιραστεί στους περισσότερους αυτό εδώ πέρα, που είναι το πρόγραμμα. Βλέπετε ότι πλέον το σχολείο φέτος έχει ένα δικό του site, που είναι ακριβώς κάτω από το σήμα του σχολείου, και στην προσπάθειά μας να κάνουμε το σχολείο πιο τεχνολογικά εξελιγμένο, έχουμε φτιάξει και αυτό εδώ τον Quick Response κώδικα, με τον οποίο μπορείτε, αν έχετε ένα κινητό smartphone με την αντίστοιχη
εφαρμογή, να το σκανάρετε και αμέσως θα σας βγάλει στο site του σχολείου, στην ιστοσελίδα του σχολείου και θα σας βγάλει ακριβώς το πρόγραμμα της σημερινής εκδήλωσης. Μπορούμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε, να δούμε ένα βίντεο το οποίο έχουν φτιάξει τα παιδιά, το οποίο λέει αστρονομία, η αρχαιολογία του σύμπαντος. Γιατί επιλέξαμε να κάνουμε την εκδήλωσή μας σε αυτόν εδώ το χώρο, που ανήκει στην εφορία αρχαιοτήτων? Γιατί ουσιαστικά η αστρονομία είναι αρχαιολογία του σύμπαντος. Αν κοιτάξουμε τον ήλιο το πρωί, αυτό που βλέπουμε δεν είναι η εικόνα του ηλίου όπως είναι τώρα, αλλά είναι όπως είναι 8 λεπτά πριν. Γιατί κατά περίπου τόσα λεπτά κάνει το φως να έρθει από τον ήλιο στα μάτια.